Δώσε. Γραμμόνα. Γάμο τα πάρτι ρε φίλε. Έτσι. Γάμο τα πάρτι. Αν μας καλέσει το πάρτι. Ποιος είναι? Πού είσαι εδώ ρε? Θα πάει ρε φίλε. Τι κάνει εδώ πέρα ρε? Έχει κάτι καρτά εδώ πέρα. Κάτσε έξω που τσικεί. Πάτα μαν, θέλω τη βοήθειά σου. Κάτσε εγώ το ανοίξω, εγώ είμαι. Όχι, δεν το ξέρεις και καλά. Θα μην ξέρεις. Ρε παιδιά, σου έχω πει να δίνετε ηχτά το παράθυρο. Εδώ πέρα. Κάνε πάρτι. Εγώ είπα και κάνεις πάρτι. Φαντάζεσαι που το έχω κάνει στο σπίτι. Βοήθησέ με. Μόνο εσύ. Μόνο εσύ με την υπερδεσική σου δύναμη ακόμα βοηθήσεις. Πρέπει να λάβω τα μέτρα. Ωραία, πάμε για αυτά. Δεν έκατος εδώ. Όχι, το Μίτσο τον θέλουμε. Ευχαριστώ Πάτσα. Ευχαρίστησή μου. Είναι καλή το καθήκον. Ρε παιδιά, ποιος το έκλεισε αυτό?